τι γίνεται με τη σκέψη. Σας είπα δύο περιπτώσεις ανθρώπων που με διαφορά 40 χρόνων στην Ελλάδα του 20ου αιώνα διατύπωσαν τον ίδιο καημό. Ποιο? Το 1936 ο πολιτικός Αλέξανδρος Παπαναστασίου. Δεν σας λένε τίποτα τα ονόματα αυτά. Που θα έπρεπε να σας λένε. Το Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης είναι πανεπιστήμιο που ιδρύθηκε επί Αλέξανδρου Παπαναστασίου. Αυτή λοιπόν, ο Παπαναστασίου, λίγο πριν πεθάνει, είναι σε ένα περίπατο στο χωριό που ήταν τότε η Εκάλη και έχει πάει από τον δύο συγγραφέας, Γιώργος Θεοτοκάς, βγαίνουν να περπατήσουν και λέει, ξέρω εγώ, σταματάει κάποια στιγμή, είναι άρρωστος ο Παπαναστασίου, καταβεβλημένος, και του λέει ο Θεοτοκάς, κύριε Πρόεδρε, σε βλέπω προβληματισμένο, λέει, θα ήθελα λοιπόν να σας ρωτήσω, τι λείπει από τη σημερινή Ελλάδα. Μιλάμε τώρα, είχε γίνει η δικτατορία του Μεταξά. Τι λείπει από τη σημερινή Ελλάδα. Σταματάει ο Παπαναστασίου λοιπόν με τον μπαστούνι του και λέει, η σκέψη. Έχουμε πρώτη ύλη ταλέντου σε πολλούς τομείς. Αυτό που λείπει είναι η υπεύθυνη, πρωτότυπη, δημιουργική σκέψη. Το 1974, 40 χρόνια περίπου μετά, με το τέλος της δικτατορίας, έρχεται στην Ελλάδα με ειδική άδεια του Καραμανλή, ο μεγάλος Έλληνας συνθέτης, αρχιτέκτονας, Γιάννης Ξενάκης. Έρχεται λοιπόν, ο οποίος ήταν καταδικασμένος σε θάνατο λόγω συμμετοχής του στον εμφύλιο πόλεμο. Του γίνει μια συνέντευξη. Το ρωτάει ο δημοσιογράφος. Ποιο θα λέγατε ότι είναι το πρόβλημα τώρα πια που έγινε η δημοκρατία και η Ελλάδα μπαίνει σε μια νέα φάση. Ποιο είναι το πρόβλημα? Και λέει ο Ξενάκης, η απουσία της περιπέτειας της σκέψης. Και γίνεται ο κακός χαμός. Την άλλη μέρα βγαίνουν προοδευτικοί, αριστεροί, δεξιοί, συντηρητικοί. Ποιος είναι αυτός ο Γάλλος, ο αυτός κλπ. Που έρχεται να μας πει ότι λείπει η σκέψη. Περνάνε τα χρόνια, έχουν περάσει 20 περίπου χρόνια και συναντιέμαι με τον Ξενάκη στην Επίδαυρο, όπου εκεί κάναμε μια παραγωγή ως Γερμανία Βόρειο Ελλάδος με το έργο του Ορέστια και μιλάμε. Μου λέει, ξέρετε τι άκουσα όταν ήρθα, μου λέει, τότε στην Ελλάδα μετά τη μεταπολίτευση και είπα ότι λείπει από τη χώρα η περιπέτεια της σκέψης. Με ποιο δικαίωμα?
με ποιο αυτό, ποιος είσαι εσύ, τι είναι αυτό που μας λες. Θα μας λείπει η σκέψη. Και του είπα και εγώ, βεβαίως, κύριε Ξενάκη, παρηγορηθείτε, έρχεστε δεύτερο. Ναι.